Μόλις απέκτησα το παιδί, κρύφτηκα από σένα. Δεν ήθελα να μοιράζομαι ανάμεσα στους δυο σας και έτσι προτίμησα να μείνω με αυτό που έπρεπε να το θρέψω και να το προστατέψω. Και που μπορούσα να το πάρω στα χέρια μου και να το σκεφάσω με φιλιά. Εσένα σου έστελνα κάθε χρόνο στα γενέθλιά σου άσπρα τριαντάφυλλα, σαν εκείνα τις πρώτες νύχτες του ερωτά μας. Αναρωτήθηκες άραγε ποτέ ποιος σου τα έστελνε? Θυμήθηκες κάποια που κάποτε της είχες χαρίσει παρόμοια τριαντάφυλλα? Το τελευταίο καιρό είχε πει εσωτερικό στο κολέγιο της Μαρίας Θηρεσίας. Έλεγαν όλοι πως ξαναζωντανεύει μια σελίδα από το 18ο αιώνα με τον τρόπο που φορούσε τη στολή του. Με το μικρό του το ξύφος. Τώρα δεν φοράει παρά μονάχα το σάρι. Θέλεις να μάθεις πώς κατάφερα να το μεγαλώσω σαν ένα παιδί της καλής κοινωνίας, αγαπημένα μου? Δεν τρέπομαι, όχι. Θέλω να σου το πω, αγαπημένα μου, πουλήθηκα. Για την ακρίβεια. Δεν ήσουν εκείνο που λένε κορίτσι του δρόμου, μια κοινή, όμως πουλήθηκες. Είχες πλούσιους και αριστοκράτες φίλους. Στην αρχή τους έψαχνες, ύστερα όμως αυτοί σ' αποζητούσαν. Γιατί το πρόσεξες αράγε ποτέ? Ήμουνα πολύ όμορφη. Μ' όλους που συνδέθηκες σε λατρέψανε. Όλοι προσιλωθήκανε σε σένα. Όλοι εκτός από μένα. Με περιφρονείς τώρα που σου είπα ότι πουλήθηκα? Το ξέρω πως καταλαβαίνεις. Μια μέρα σε εκείνο το φρικτό μέρος κατάλαβα τι πράγμα είναι η φτώχεια. Κατάλαβα πως αυτόν τον κόσμο... Ο φτωχός είναι πάντα το θύμα που το ρίχνουνε κάτω και το ποδοπατούνε. Δεν ήθελα το παιδί μου που λογοκοπούσε από μορφιά να μαραζώνει μέσα σε μια τρόπη. Γι' αυτό πουλήθηκα. Δεν ήταν για μένα θυσία, γιατί αυτό που λένε τιμή, ατιμία για μένα δεν είχε καμία σημασία. Το τι θα γινόταν το κορμί μου ήταν τελείως αδιάφορο. Όλοι συνδέθηκαν μαζί μου. Με σεβάστηκαν. Πιο πολύ εκείνος ο κόμις που παρακάλεσε και μπήκε το παιδί στο κολέγιο. Με αγαπούσε. 3-4 φορές μου είχε ζητήσει σε γάμο. Δεν δέχτηκα. Τον πλήγωσε πολύ. Ίσως έκανα τρέλα, γιατί τώρα θα ήμουν μαζί με το παιδί μου. Ήθελα να είμαι ελεύθερη. Για να είμαι κάθε στιγμή στη διάθεσή σου. Και η ώρα εκείνη ήρθε πραγματικά, αλλά δεν με γνώρισες. Συχνά σε συναντούσα. Στον δρόμο, σε κονσέρτα, στο θέατρο. Περνούσες δίπλα μου, η καρδιά μου λαχταρούσε, αλλά εσύ περνούσες χωρίς να με γνωρίσεις. Άλλωστε, εξωτερικά ήμουνα τελείως αλλαγμένη. Το κορίτσι ήταν τώρα μια γυναίκα. Μια όμορφη γυναίκα, όπως λέγανε όλοι. Με υπέροχες τουαλέτες, πάντα τριγυρισμένη από θαυμαστές. Δεν θα φανταζόσουν ποτέ ότι εγώ ήμουν η δειλή κοπέλα που είχε πείσει στην καμαρά σου. Ήταν ακριβώς ένας χρόνος πριν. Η μέρα μετά τα γενέθλιά σου. Την ημέρα των γενεθλίων σου, όπως κάθε χρόνο, σηκώθηκα πρωί και σου έστειλα άσπρα τριαντάφυλλα. Το απόγευμα πήγα το παιδί στο θέατρο. Ήθελα και αυτό έτσι από μικρό να έχει εκείνη την ημερομηνία κάτι σαν μια μυστική γιορτή. Την επόμενη την πέρασα με το φίλο που είχα τότε. Ένα νέο και εύπορο βιομήχανο από τον πριν. Και εκείνος ήθελε να με παντρευτεί. Δεν δέχτηκα παρόλο που με γέμιζα δώρα. Και εμένα και το παιδί. Πήγαμε στο καμπαρέ. Ήπιαμε πολύ σαμπάνια και τότε εμένα με κυρίεψε μια περίεργη χαρά. Μια χαρά σχεδόν θλιβερή. Τραγουδούσα μαζί με τους άλλους ζωηρά τραγούδια. Ήθελα να σηκωθώ, να χορέψω, να βγάλω κραυγές χαράς. Ξαφνικά, ένα ρεύμα διαπέρασε το κορμί μου. Καθόσουν στο γειτονικό τραπέζι με την παρέα σου και με κοιτούσες. Με εκείνο το βλέμμα σου που με συγκλώνιζε. Τα μάτια σου πέφτανε πάνω μου για πρώτη φορά ύστερα από 10 ολόκληρα χρόνια. Ταράχτηκα. Ένιωσα το αίμα να ανεβαίνει στα μάγουλά μου. Το βλέμμα σου γινόταν όλο και πιο διαπεραστικό. Με είχες άραγε γνωρίσει ή απλά με κοιτούσες σε μια γυναίκα που ακόμα δεν έχεις πάρει στην αγκαλιά σου? Άρχισα να απαντάω πάλι περιφερειμένα στους γύρω μου. Το πρόσεξες πόσο το βλέμμα σου με αναστάτωνα.
Και μου έκανες νόημα ότι θα με περιμένεις έξω. Δεν μπορούσα πια να απαντήσω σε κανένα, μπέρδευα τα λόγια μου. Η τύχη το έφερε. Και εκείνη την ώρα ένα ζευγάρι σηκώθηκε και άρχισε να χορεύει ένα περίεργο χορό. Όλα τα βλέμματα στράφηκαν πάνω τους. Άρπαξα την ευκαιρία πως το φίλο μου ότι θα γυρίσω αμέσως και έτρεξα να σε βρω. Με περίμενες. Στο βεστιάριο. Έτρεξες χαμογελώντας κοντά μου. Άπλωσες τα χέρια σου για να με συναντήσεις. Ερχόσουν σε μια γυναίκα που έβλεπες για πρώτη φορά. Δεν μπορείτε μια μέρα να αφιερώσετε και σε μένα μια ώρα? Με ρώτησες με οικειότητα. Με πέρασες για μία από εκείνες που πουλιούνται με τη νύχτα. Ναι, είπα. Ήταν το ίδιο ναι που ίδια πριν 10 χρόνια σαν κοπέλα σου είχα πει. Και πότε θα μπορέσουμε να ειδωθούμε? Όποτε θέλετε. Καμία ντροπή δεν δοκίμαζα μπροστά σου. Σε κοίταξα κάπως παραξενεμένος, με έκπληξη ανακατεμένη με δυσπιστία. Μήπως είστε ελεύθεροι τώρα? Ναι, είπα. Πάμε. Θυμήθηκα πως το παλτό μου ήταν μαζί με το φίλο μου. Χωρίς να διστάσω τη στιγμή, έριξα πάνω μου το σάλι και βγήκα μαζί σου μέσα στην κρύα νύχτα. Χωρίς να σκεφτώ το παλτό μου. Χωρίς να συλλογιστώ τον τρυφερό εκείνο άνθρωπο που με ζούσε 2 χρόνια και που θα τον γελιοποιούσα μπροστά στους φίλους του, φεύγοντας έτσι, στο κλείσιμο του ματιού ενός ξένου. Έγινε έτσι γιατί σ' αγαπούσα. Και τώρα, αυτή τη στιγμή, αν με φωνάξεις, θα έρθω αμέσως κοντά σου. Μια άμαξα βρισκόταν στην πόρτα του Ντάλσινγκ. Φύγαμε για το σπίτι μου. Ξανά άκουσα τη φωνή σου ύστερα από 10 χρόνια. Ήμουνα χαρούμενη σαν παιδί ανεβαίνοντας τις σκάλες. Το δωμάτιο σου ήταν ελάχιστα αλλαγμένο. Και μέσα στο μπλε κρυστάλλινο βάζο ήταν τα άσπρα τριαντάφυλλα που σου είχα στείλει την προηγούμενη. Ένιωσα ευτυχισμένη βλέποντας ότι περιποίησε τα λουλούδια μου. Γιατί με αυτόν τον τρόπο κυριαρχούσε η ζωή μου γύρω σου. Μου χάρισες ξανά μια υπέροχη νύχτα. Και γυμνή ακόμα δεν με αναγνώρισες. Κι εγώ όμως ξεχάστηκα. Τι ήμουνα τώρα σε εκείνο το μισοσκοτάδο για σένα? Η φλογερή κοπέλα του παλιού καιρού? Η μάνα του παιδιού σου? Η ξένη? Παρακαλούσα να μην τελειώσει εκείνη η νύχτα. Το πρωί όμως ήρθε. Σηκωθήκαμε αργά, με κράτησες να πάμε. Ήπιαμε το τσάι που ένας αόρατος υπηρέτης είχε σερβίρει στην τραπεζαρία και φλιαρίσαμε. Ξανά μου μίλησες με όλη τη διακριτικότητα που σε χαρακτηρίζει. Ακόμα μια φορά για μένα ήσουν η περιπέτεια. Η ανώνυμη γυναίκα. Μου είπες ότι τις επόμενες μέρες θα έφευγες για κάποιο ταξίδι κάπου στη Νότια Αφρική. Ήθελα να πέσω στα πόδια σου, να σε παρακαλέσω. Πάρε με μαζί σου για να με αναγνωρίσεις επιτέλους. Ήμουν όμως τόσο αδύναμη. Το μόνο που κατάφερα να ψελίσω ήταν... Τι κρίμα. Στεναχωριέσαι αληθινά? Το ένιωσα να με πιάνει από το ματαραχή. Σε κοίταξα ίσια στα μάτια και σου είπα: ο άντρας που αγαπώ λείπει κι αυτός. Πάντοτε σε ταξίδι. Και έμεινα να σε κοιτάζω ήσια στα μάτια, περιμένοντας να με αναγνωρίσεις. Εσύ όμως, προσπαθώντας να με παρηγορήσεις, είπες: ναι, άμα ξαναγυρίζει κανένας πάντοτε. Έρχονται, είπα. Αλλά ξεχνούν. Πρέπει να υπήρχε κάτι που ξεχύλιζε από πάθος στον τρόπο που το είπα. Γιατί εκείνη την ώρα με αγκάλιασες από τους ώμους και μου είπες τρυφερά: κάθε τι το καλό δεν ξεχνιέται. Δεν θα σε λησμονήσω ποτέ. Τώρα θα με αναγνωρίσει. Έτρεμα ολόκληρη σε αυτή τη σκέψη. Δεν σε αναγνώρισα. Όχι, δεν με αναγνώρισες. Και ποτέ δεν σου ήμουν περισσότερο ξένη. Αλλιώς δεν θα έκανες αυτό που έκανες αμέσως μετά. Με φίλησες. Με φίλησες ξανά στο στόμα. Έπρεπε λίγο να φτιάξω τα μαλλιά μου. Καθώς γύρισα προς τον καθρέφτη, νόμιζα πως θα λιποθυμήσω από ντροπή. Έβαλα μυστικά μερικά μεγάλα χαρτονομίσματα στο μανσόν σου. Πώς κρατήθηκα εκείνη την ώρα και δεν έβαλα τις φωνές. Και δεν σε χαστούκισα. Εγώ, που σ' αγαπούσα από παιδί. Εγώ, η μητέρα του παιδιού σου. Και να με πληρώνεις για αυτή τη νύχτα. Για σένα δεν είμαι τίποτα άλλο. Μόνο η κοκότα του καμπαρέ. Δεν φτάνει που με ξέχασες. Πρέπει να με ξεφύγεις της μάνας. Μάζεψα τα πράγματα μου για να φύγω. Άπλωσα το χέρι μου να πάρω το καπέλο, είδα ότι ήταν δίπλα στο βάζο με τα λουλούδια. Τότε μια ιδέα μου γεννήθηκε. Προσπαθούσα να σε κάνω να με θυμηθείς για μια τελευταία φορά. Κοίταξα το βάζο και σου είπα: μήπως μπορώ να πάρω ένα από τα λουλούδια σου?
Ευχαρίστως. Πήρες ένα και μου το πρόσφερες. Ίσως σου τα χάρισε μια γυναίκα. Που σ' αγαπάει. Ίσως είπες, μα δεν την ξέρω. Μου τα δώσανε, δεν ξέρω ποιος. Γι' αυτό ακριβώς τα αγαπώ. Μήπως σου τα χάρισε κάποια που την ξέχασες? Τότε σήκωσα τα μάτια μου, κοιτάζοντάς σε με έκπληξη. Αναγνώρισέ με, φώναζε το βλέμμα μου. Τα δικά σου μάτια όμως κοιτούσαν συγκαταβατικά. Έτρεξα προς την πόρτα. Είχα αρχίσει να γοργώνω και αυτό δεν έπρεπε να το δεις. Στο διάδρομο τράκαρα το Γιώχαν, τον υπηρέτη σου. Τρομαγμένος μου άνοιξε να περάσω. Καθώς τον κοίταξα, είδα μια σπίθα μέσα στα μάτια του. Στο μοναδικό εκείνο δευτερόλεπτο. Ο γεροϊπηρέτης μου σε αναγνώρισε. Αυτός που είχε να σε δει από παιδί. Τότε κάτι παράξενο δοκίμασα. Έβγαλα τα χαρτονομίσματα από τον μασόν μου και του τα έδωσα. Με κοίταξε έντρομος. Μέσα σε μια στιγμή, ο υπηρέτης σου με κατάλαβε περισσότερο από ότι εσύ σε όλη σου τη ζωή.